1770 κάτι, δεν θυμούμαι ακριβώς τη χρονολογία, εξέσπασε πόλεμος μεταξύ της Αυτοκρατορίας της Γαλλίας επί Ναπολέοντος και της Πρωσίας. Η Πρωσία ήταν Γερμανία, Αυστρο-Ουγγαρία, Πολωνία, εκείνη η περιοχή, μια τεράστια αυτοκρατορία. Και έχασαν τον πόλεμο οι Πρόσοι. Μιλούμε για τεράστιο στρατό. Και ο λόγος που χάσανε, κάτσαν και συζητήσαν οι διάφοροι πεφωτισμένοι τους, ο λόγος που έχασαν τον πόλεμο ήταν διότι οι άνθρωποι που απαρτίζαν τον στρατό είχαν ελεύθερη βούληση. Δεν επακούαν διαταγές, έκαναν και όπου ευκαιρονούς στην ώρα της μάχης. Δεν ήταν τακτικό στρατός όπως του Ναπολέοντα ή όπως του σύγχρονου στρατούς. Και κάτσαν και εφεύραν τρόπους να κάνουν τι οι άνθρωποι. Πώς να σπάσουν τη φαντασία του ανθρώπου για να τους σπάσουν την ελεύθερη τους βούληση. Πώς το κάναν? Με την εφεύρεση των σχολείων. Το σύγχρονο σχολείο που έχουμε με τα 45 λεπτά και τα κουδούνια που πρέπει να πάει ο γονιός και παίρνει το παιδί του και δείχνει του τον δάσκαλο, γιατί του είναι ο δάσκαλος, και πρέπει να τον ακούεις και να μάθεις αυτά που σου λέει. Δηλαδή, λέμε στο παιδί μας ότι αυτός ο ξένος έχει εξουσία πάνω σου και οφείλεις να τον υπακούεις. Και πάει και αρκεύεις να σηκώνεις χέρι, να πάει να κατουρίσεις, να ζητάς άδεια να μιλήσεις. Είναι έτσι που ελέγχουν την αντίληψη σου. Τούτον το σύστημα επισκέφθηκε την Προσία να ανέβρεις ποιος? John D. Rockefeller. Η οικογένεια Rockefeller ήρθε στην Προσία, υιοθέτησε το σύστημα γύρω και πήγε στην Αμερική και ίδρυσε παντού τα σύγχρονα σχολεία. Και μετά μπήκαν και στα πανεπιστήμια. Για να βγάλουν ειδικούς που θέλουν γίνει, δεν τους ειδικούς του COVID, για να καταλάβεις τι ειδικούς θέλουν. Κατάλαβες. Βγάλουν, είναι universe. Έναν στίχο να μάθεις βασικά. Τσίνο που σου λαλούν γίνει. Δηλαδή ο γιατρός ξέρει τσίνα που έμαθε μέσα στο βιβλίο, χωρίς τίποτε άλλο να ξέρει. Και ποιος του έκαμες το έρευνα, έκαμες πείραμα, έκαμες όντως δούλεψε στην ιατρική? Όχι, απλά έμαθε και θεωρεί ότι η δουλειά του τάδε που έγραψε το βιβλίο είναι η σωστή δουλειά. Και σε τούτη τη σφαίρα να βάλουμε ότι ό,τι ξέρουμε, δεν ξέρουμε το που γνώση δική μας. Είπαμε μας το. Δείχνουν μας ένα στρογγυλό, ενώ χάρτης της γης, είναι η μάπα την τζαμέ, και τούτη ξηρά και η θάλασσα. Πού ξέρω ότι είναι πιο μεγάλη η γη, ας πούμε? Δεν το ξέρω, δεν πέρασα εγώ ποτέ που να πάω να δω όντως πώς είναι η γη. Άρα δεχούμαστε ότι τούτα που μας λαρούν είναι τα σωστά. Εγώ θεωρώ ότι ό,τι μας είπαν, ιστορικά και άλλος πώς, είναι όλα ψέματα. Ναι, αλλά ας σου πω για την ιατρική όμως. Παλιά, ας πω, στα κορκά, μπορεί να πεθάνει πολλοί κόσμος και να μην ξέρουν τον λόγο που πεθάνει. Κατάλαβες, ας πούμε, που διάφορες πανδημίες και έτσι πράγματα. Και πεθάνεις και ο κόσμος, πολύ παραπάνω κόσμος, ναι. Και ήρθαν οι ιατρικοί, δηλαδή βάλαν τη γνώση της ιατρικής σε κάποιους ανθρώπους και σώσουν κόσμο. Που διαφορετικά θα σωζόταν. Ναι, αλλά ποιος την έβαλε τη γνώση, ποιος την εφήβρε την γνώση? Ποιος? Ακριβώς, τούτο τότε. Ποιος εφήβρε τη γνώση που έβαλε στους γιατρούς για να σάζουν τον κόσμο? Κουρουφέξαν αυτά τα πράγματα. Η ιατρική εξελίχθηκε, κουβότανα. Εν τούτο που θέλω να σου πω ότι έψαχνε το άνθρωπος. Έψαχνε το. Τα βότανα, ψάχναν με τι τρόπους να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, να το λύσουν. Και οι πόροι τους ήταν από τη φύση. Ακριβώς. Τώρα τι γίνεται? Η καλή ιατρική έχει φάρμακα. Τα φάρμακα είναι χημικά, φαρμακοβιομηχανίες. Πέτροχημικά, είναι πάλι από τα πετρέλαια που φκαινούν, πάλι του Rockefeller δουλειά, οι φαρμακευτικές και τούτα. Του Bill Gates η οικογένεια είναι άλλη φάση. Είναι φιλανθρωπικές εργασίες με τα εμβόλια. Εντάξει. Πώς θα πουλήσεις έναν προϊόν εξ ολοκλήρου να ξυπουλάς? Το πετρέλαιο δεν λήφκει ποτέ. Άστος να το σου λέω. Δεν λήφκει ποτέ. Το κατήλιγμα που είναι τα τσιγάρα μέσα είναι πλαστικό. Ναι. Και τα πλαστικά, ποτήρκα πλαστικά, πυρούνια πλαστικά, καλαμάκια πλαστικά, τροχή των αυτοκινήτων. Rapid test. Όλα τούτα προέρχονται από πλαστικό. Το πλαστικό ποτέ δεν προέρχεται. Τα παιχνίδια των μωρών. Όλα τούτα. Που πετρέλαιο. Σκέφτου το πετρέλαιο πόσα χρήματα κουμπά κάθε χρόνο. Ναι. Δεν είναι μόνο το πετρέλαιο κίνησης, η θέρμανσης ή το αγροτικό. Ναι. Όλα τα πλαστικά φτιαγμένα από το πετρέλαιο, οι μπουκάλες του νερού που πίνουν. Ναι. Άρα ελέγχουν τα πάντα. Είναι ένα αστείο οι φαρμακοβιομηχανίες, Bayer, Monsanto, ήταν
γερμανικές εταιρείες που δουλεύκαν για τον Χίτλερ και κάνουν τα χημικά που σκοτώναν τους Εβραίους. Και εμείς πίναμε τα φάρμακα τους τώρα. Και πάμε πίσω. Πάμε και τούτο που γίνεται με την αλλαγή φύλου. Λογικά, η λογική μου είναι ότι κάπου έγιναν και πειράματα. Να είσαι σίγουρη. Και εγώ θυμήθηκα κάμα κλικ τότε με τον Χίτλερ που έπιανε τα δίδυμα και άλλασαν τα... Δηλαδή κάνουν τους έτσι. Κοίτα, το γκρουπ που ονομάζεται Bolsheviks, οι Μπολσεβίκοι Εβραίοι, Σιωνιστές, είναι τα ίδια που κάνουν τώρα στους Παλαιστίνιους. Οι ίδιοι που τα κάνουν τούτα τα πράγματα, δεν είναι οι Γερμανοί που τα κάνουν. Και πάλι να σου το πω link να πάει ο κόσμος να δει με τα μάτια του. Διότι ακούμε αιρετικός τώρα. Είναι, η ιστορία που λέω εγώ είναι εντελώς αιρετική με την γνωστή ιστορία που έχουμε στον κόσμο. Ποιοι γράφουν την ιστορία? Οι νικητές. Άρα Ρώσοι, Αμερικάνοι και ο άξονας ο λοιπός, Αγγλία και λοιποί, έγραψαν την ιστορία των νικητών μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σίγουρα το Χίτλερ παρουσιάσαν το σαν έναν τέρας. Είναι ο μόνος που ευθύνεται για όλη την καταστροφή. Να σε διαβεβαιώσω ότι επί Άιζενχάουερ που ήταν στρατηγός τότε πριν να γίνει πρόεδρος και επί Στάλιν τότε που ήταν ο πόλεμος και επί, πώς το λέγανε τον μαλάκαν της Αγγλίας των πρωθυπουργών, Winston Churchill, δεν μπορείς να φανταστείς τι έκαναν των Γερμανών ανθρώπων, των απλών ανθρώπων μέσα στις πόλεις. Δεν μπορείς να φανταστείς τι ζωή. Εκολούσαν τα σώματα τους που τη θερμοκρασία μπας στον άσφαλτο. Πόσες γυναίκες σε διάσαση, ώσπου να έρθουν οι Ρώσοι στο Βερολίνο να φύγει η γυναίκα. 50-50 άτομα πάνω της. Ναι. Έκαναν τα έσχιστα και μετά γράφουν ότι είναι ο Χίτλερ που τα έκανε. Κάποια έκαμε, κάποια δεν έκαμε. Όπως στους Παλαιστίνιους τώρα που η Χαμάς έκοψε 40 κεφαλάδες από βρέφη. Το ίδιο έλεγα για το Κάιζερ στον Πρώτο Παγκόσμιο Πολεμό. Έχει αφίσες που δείχνουν τα μωρά καρφωμένα παστές λόχες και παίρνουν τα Γερμανίστρα. Είναι προπαγάνδα των πολέμων του. Για να κάνουν το κοινό αίσθημα να πάει εναντίον ή υπέρ μιας κατάστασης. Γι' αυτό μας εμπήξαν την τηλεόραση μες στα σπίτια μας. Τα κανάλια ελέγχονται από 2 εταιρείες παγκόσμια. Ό,τι θέλουν να σου δείξουν, δείχνουν σου. Δηλαδή, δείχνουν αληθινή ιστορία. Όντως έτσι επέχτηκε την ώρα που δολοφονούσαν τον Κέννεντι στην Αμερική, τον Νιόβριν του 1963, πότε που τον δολοφονήσαν κάπου τότε νομίζω. Δείχνουν τη φάση, oh my god, δολοφονήσαν τον πρόεδρο Κέννεντι, δείχνουν τη σκηνή μες στην τηλεόραση, μες στο αυτοκίνητο κλπ. Και τελειώνει η είδηση και μπαίνει σε διαφήμιση, πάρτε αυτό για τον καφέ σας. Ου γαμό του. Μιλούμε, έτσι σε κάνουν εναλλαγή ψυχοσύνθεσης. Δηλαδή δείχνουν σου κάτι τρομακτικό και μετά παίρνουν σε κάτι εντελώς άσχετο και ένας που λίγο ανοιχτό το μυαλό του λέει να που συμβαίνει τα πρέπει. Δηλαδή μας σοβαρομιλάς τώρα ας πω. Άλλο τρόπο ξέρεις, πως ελέγχαν πάλι υποσυνείδητα τους ανθρώπους και το μυαλό τους χωρίς να καταλάβουν καν ότι γίνεται. Ναι, γίνεται. Θέλω να σου πω ακόμα, όχι, να σου πω ακόμα έναν τρόπο που έκαναν παλιά η τηλεόραση. Και δεν καταλάβαινε ο άνθρωπος. Με τις συχνότητες που παίζεσαι. Δεν καταλάβαινε ο άνθρωπος καν τι έγινηκε. Για πες. Το λοιπόν. Το μάτι για να αντιληφθεί μια κίνηση. Ναι, θέλει κάτι κλάσματα το δευτερόλεπτο. 5 φωτογραφίες το δευτερόλεπτο. Δηλαδή τώρα εγώ μπορώ να κάνω έτσι πάρα πολλά γλουρά και το σέρτι μου να νομίζεις εδαμέ. Να μην προλάβεις να το δεις. Ναι. Αν είναι πιο λίγο. Αν η ταχύτητα ξέρει. Ας πούμε, αν είναι ένα μόνο frame, βλέπεις μια ταινία. Ναι. Εντάξει. Ναι, έτσι. Βλέπεις... Έτσι πήγαινε ο κινηματογράφος. Όχι, βλέπεις μια ταινία. Έναν έργο. Ναι. Λοιπόν, που βλέπεις κίνηση μέσα στο έργο. Βλέπεις την κίνηση, ας πούμε, πάνω από εκεί, ξέρω εγώ δά. Και είναι ένας φανταστής 25 φωτογραφίες το δευτερόλεπτο. Εγώ κλείσεις τα μάτια σου, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τόσο απλή κίνηση. Το λοιπόν, όπως έβλεπες το έργο, χρυσοπληρώναν. Coca-Cola, ξέρω εγώ, τούτες ναι, να περάσει ένα snap της Coca-Cola, ας πούμε. Χτύπα μία φωτογραφία, ναι. έτσι,
Και έρχεται σου η όρεξη να πάει να ανοίξει το ψυγείο να πιεις κοκακόλα. Ναι, είναι σαν λοιπόν, τούτο το πράγμα ψάχναν έναν κατασυρωή δολοφόνο που τους επέλανε την αστυνομία. Επέλανε τους. Έπαιζε μαζί τους. Δηλαδή έστελνε τους, ας πούμε, κάποια στοιχεία. Μπορεί να τους στείλει, ας πούμε, μια κούκλα ντυμένη πας σε μια σωλήνα. Ναι. Εντάξει. Ξέραν ότι θα σκοτώσει με τον τρόπο το επόμενο του θύμα. Ξέραν ότι θα έχει κι άλλο φόνο, ας πούμε. Και θέλαν αμάν να τον πιάσουν. Τούτος επικοινωνούσε μαζί τους και μέσω εφημερίδας. Έπαιζε μαζί τους, ήταν πανέξυπνος, διαβολικός. Όπως έπαιζε. Θες να πεις τώρα, διαβολικός, ναι. ίσον έξυπνος. Ναι, διαβολικά έξυπνος. Ναι. Διαβολικά έξυπνος. Και η αστυνομία πήγε σε Μέντιουμ, ζήτησε τη βοήθεια Μέντιουμ για να τον έβρει. Okay. Σκέφτου πόσο απεγνωσμένη ήταν παντού. Και είχε μια εκπομπή που μίλαγε για εγκλήματα, ξέρω έτσι πράγματα, και είχε πολλά μεγάλη τηλεθέαση. Την εκπομπή. Και γράψαν του, επικοινώνησε μαζί μας και δείξαν το frame. Και πιάσε το τηλέφωνο και χτύπησε το. Τόσο εύκολα. Περνούν υποσυνείδητα μηνύματα, ελέγχουν τόσο. Μα γι' αυτόν κάνουν τους νεαρούς υπερσεξουαλικούς. Τούτα τα πράγματα. Πώς τα καταφέρουν, πάλι μέσω της οθόνης. Ναι. Τους στάρ, τους τρόπους ζωής που ζουν οι άνθρωποι, διούν τους πρότυπα λαθασμένα. Η Μαντόνα με ποιον πηδιέται, η ενταχείριση έκαμε, η Britney Spears να μπούκαμε, η μια ή άλλη. Ναι, και δίνονται το ίδιο, να ακολουθούν το ίδιο. Να σου πω και για τούτο. Έμαθα τα και εγώ τον καιρό που σπούδασα. Γιατί για να μάθουμε να κάνουμε διαφημίσεις, πράγματα, κατάλαβες. Είναι τα τρίκ. Ναι. Εγώ έχω το προϊόν. Και πρέπει να βρω τρόπο πρώτα να σε πείσω ότι το έχεις ανάγκη, ότι το χρειάζεσαι, ότι είναι απαραίτητο για τη ζωή σου, ότι θα βελτιώσει τη ζωή σου, ότι θα σε κάνει πιο όμορφο. Η δουλειά μου είναι να βρω τρόπο να σε πείσω ότι το έχεις ανάγκη. Να σου πω. Εσείς άκουσατε τον Edward Bernays. Edward Bernays θεωρείται ο πατέρας της προπαγάνδας. Και πώς έγινε ο πατέρας της προπαγάνδας. Μία εταιρεία προσπαθούσε τη δεκαετία του 50 να πλασάρει ένα προϊόν στην Αμερική μέσα των νοικοκυρκών, έτοιμη μπεσαμέλ. Ναι. Ούτε και μία γυναίκα αγόρασε αυτό το προϊόν διότι θεωρούσαν να μου είμαι ανάξια να κάνω εγώ τις οικογένειες με μπεσαμέλ, με αγνά. Και πού ξέρω τι βάλει μέσα. Ένα σκέφτονταν καν έτσι, θεωρούσαν το ατιμία να με μπολιτσίνει να μαϊρέψει για την οικογένεια. Ναι. Εν το αγόρασαν ούτε μια. Αποτάθηκαν λοιπόν στον τον τύπο τον Edward Bernays, δεν θυμάμαι ακριβώς τα στοιχεία του, αλλά στα links που να σου δώσω, να τον έβρουν και να ακούσουν την ιστορία του. Αληθινή ιστορία. Έχω συνέντευξη του ίδιου που τα λέει και γελά. Είπεν τους απλά προσθέστε πας στη συνταγή ingredients, προσθέστε έναν αυγό. Ναι. Άρα έβαλαν τις νοικοκυρές να συμμετέχουν στη δημιουργία της μπεσαμέλ βάζοντας έναν αυγό. Και πήγαν και αγοράσαν το. Και έτσι καταφέραν και πλασάραν το. Με τον ίδιο τρόπο είναι ψυχολογία. Ξέρουν, σκέφτουν έναν τύπο, εντάξει, που είναι ο top του κλάδου του στη ψυχολογία. Αν έγραψαν όλα τα βιβλία που όλοι κάνουν αναφορές που γίνανε τα βιβλία, είναι ο top στον τομέα του ψυχολογίας. Εντάξει. Και η γυναίκα του, επειδή του έδωσαν έξω σε διαλέξεις στα πανεπιστήμια κλπ., η γυναίκα του αποφασίζει να κάνει φίλο. Άκου τώρα παράδειγμα που εγώ σκέφτηκα. Και βρίσκει ένα μητσίν του κολεγίου που διδάσκει ο άντρας της, του πανεπιστημίου, ο αρχηγός του football team, να πούμε. Και φτιάχνει τα μαζί του έτσι ένα φλερτάκι και κάνει πίδημα που εκεί μπορεί, ξέρω. Και μαθαίνει το τούτος. Τούτος είναι ένας μητσής που ζει σε άγνοια, αν έχει υπόθεση να μου του γίνεται, δεν ξέρει ότι το σόβρακο του εντός να φορέσει. Ναι. Τσίνος που είναι ο τόπ της ψυχολογίας, δεν τα κόλπα μπορεί να του κάνει και του μίτσι. Τέτοια είναι η διαφορά δυναμικής που έχουμε με τους, να τους πούμε, η ελίτ. Ναι. Ξέρουν πράγματα που εμείς δεν ξέρουμε. Ναι, ναι. Κρύφουν τα. Ναι. Για να μην τα ξέρουν. Σωστό. Εντάξει. Το πρόβλημα, όχι το πρόβλημα, γιατί το θέμα η είναι γνώση να αντιληφθούν. Είναι δύναμη. Ναι. Η λάθος γνώση όμως, η λάθος γνώση σε κάνει αδύναμο. Μα εν τούτον που κάνουν. Εν τούτον που κάνουν. Και παραπέμπω τους ανθρώπους όλους στο Σοκράτη, τον φιλόσοφο.
Ο άνθρωπος Τσίνος εστάθηκε μέσα στο δικαστήριο των Αθηνών. Εκατηγορήσαν τον ότι εισήγαγε κενά δαιμόνια, δηλαδή καινούριον τρόπο σκέψης, ειδικά στην νεολαία. Ναι. Και τον καταδίκασαν σε θάνατο με τον αρκή υδροκιάνιο, cyanide, το κόνιο. Μέχρι που ο Πλάτων κανόνισε να πάνε να το φυγαδεύσουν και αρνήθηκε να φύγει. Λέγοντας τι, εάν φύγω, ό,τι πιστεύω και δίδαξα, πέταξε τα μέσα στον κάδο. Ναι. Και πέθανε για τα πιστεύω του. Ακριβώς. Το ίδιο ακριβώς έκανε και ο Χριστός. Ακριβώς. Εάν βάλουμε το Χριστό στην ανθρώπινη του πλευρά, ήταν ένας αναρχικός. Και αναρχικός δεν σημαίνει πάλι που μας το πλασάρουν μες στα έργα. Αν ρωτήσεις κάποιον τι σημαίνει αναρχικός, να σου πει κανένα χούλιγκανς, μολότοφ, βλακίες. Γι' αυτό μας διάλυσαν τη γλώσσα μας παρεπιπτόντως. Για να μην ξέρουμε τι λέμε, τις έννοιες που λέμε. Αναρχικός είναι το α το στερητικό και αρχή. Ο άνευ αρχής και εξουσίας. Δεν σε εξουσιάζει κανένας. Ναι. Δεν έχει δούλους, δεν έχει μάστρους. Αυτό σημαίνει αναρχικός. Ως εκ τούτου, ο Χριστός σαν άνθρωπος, έτσι το βλέπω εγώ διαβάζοντας τη Γραφή, ήταν ένας αναρχικός. Ναι. Εδίδαξε στον κόσμο πώς να σταθεί στα πόδια του σαν υπεύθυνος άνθρωπος, σαν άτομο. Άλλη λέξη, άτομο. Τι σημαίνει άτομο? Ολόκληρη η κοινωνία είναι το όλον. Και μετά τέμνης, τι σημαίνει τέμνο? Κόβω. Τέμνης, ώσπου γίνεται τόσο μυτσί που έγκοφκεται άλλον. Είναι άτομον, άνευ τομής δηλαδή. Αυτό σημαίνει άτομο. Εμείς είμαστε άτομα από μια μεγάλη κοινότητα. Όλοι μαζί κάνουμε ένα σώμα. Εν τούτο μου πρέπει να καταλάβουν. Ακόμα έχουμε τους αριθμούς και μπορούμε να γίνουμε ένα σώμα για να πάμε στα καθέκαστα προβλήματα που έχουμε, όπως τους μετανάστες, την αστυνομία, τη συμπεριφορά των πολιτικών, τις κάμερες που έβαλαν. Όλα τούτα παραπέμπουν σε πράγματα που συμβήκαν πριν λίγα χρόνια στη Σομαλία, στη Σερβία και άλλους τόπους. Έτσι ξεκινούν οι δικτατορίες. Ναι. Και η αστυνομία εντζήνη που το επιβάλλει, οι δε πρόσφυγες και λοιποί που μας εκατεβάσαν μέσα στην Κύπρο, και μόνο στην Κύπρο, είναι παγκόσμιο τελικά το φαινόμενο, όπως βλέπεις. Παντού που βάλουν τις κάμερες, τον digital, επιβάλλουν το παγκόσμιο. Ναι, άρα βλέπεις μια ενορχιστρωμένη ατζέντα. Δεν είναι random events που συμβαίνουν. Είναι στοιχειοθετημένα ούλα να γίνουν στην ώρα τους όπως πρέπει. Είναι πολύ καλά μελετημένοι και δραστήριοι. Ναι. Πιστεύουν σε αυτό που κάνουν. Είναι ούλα για να μας κλειδώσουν. Οι κάμερες θα μπουν παντού και δεν θα ξέρεις πότε να μπεις και πότε να βγεις. Δεν είναι μόνο για την προστασία σου, για τους τρομοκράτες ή για το αυτοκίνητο να επλέρωσες κυκλοφορία. Είναι για να σε ελέγχουν. Και αν δεν το καταλάβουμε το πράγμα και να γίνουμε ένα σώμα, γι' αυτό έκαναν και το COVID. Εκλειδώσαν μας μέσα στα σπίτια μας και σπάσαν τη συνοχή της κοινωνίας. Και το διάστημα εκλείσαν όλα τα καφενεία, όλες οι πλατείες όπου ευρέθετουν και συναστρέφεται ο κόσμος, εσβήσαν όλα. Για να μην συζητούμε αυτά τα πράγματα και να αντιδράσουν. Γιατί το Facebook, τα social media, το Facebook, μόλις έστειλα την τελευταία μου, πώς το λέει, ανέβασα το τελευταίο μου σχόλιο που έκανα και έκανα μου fact check, αρκέψαν τα fact checks τότε. Διάγραψα τη σελίδα, είναι στημένη κατάσταση. Ελπίζω ο κόσμος να αντιλαμβάνεται τι λέω και να το δει μέσω από το βίωμα του το ίδιο, διότι είναι προσπάθεια ενορχιστρωμένη να πάμε σε full δικτατορία, με στρατό μέσα στον δρόμο, με το βούρτουλαν. Θα υπακούεις θέλεις και βλέπετε πώς λειτουργεί η Κίνα με το social credit system. Ούλα περνούν που είναι το ευλογημένο το τηλέφωνο που όλοι κρατούσαν με τις οθόνες και μάχουμαστε, όλα τα στοιχεία σου θα είναι εκεί. Θα πρέπει, τι να σου πω, θα είναι γκεστάπο, ναζισμός, επιδείο, συγκομμουνισμός σε έναν πακέτο. Εβάλαμε και όλοι μες στα σπίτια μας μια βάση που ενώνεται με τα κεντρικά τους. Η βάση τούτη είναι ο υπολογιστής. Ακριβώς. Για να τελειώσει το πρόβλημα, ξέρεις να βγάλει. Απλά πετάξτε τα κινητά. Είμαι υποχρεωμένος να πάω να αγοράσω εγώ ένα προϊόν, ένα τηλέφωνο σιόρ, ένα τηλέφωνο. Γιατί πρέπει εγώ να ασχολούμαι όλη μου η ζωή να μπατσιώνω το τηλέφωνο
Και αναλωνούμαστε στα σχόλια, είπε ο κάποιος έτσι στο Facebook και ο τάδε και είπε έτσι και replies και μπουρδες και να που μαΐρεψα. Εγώ να σπάσω, αν δεν το ρωτήσω αυτό το πράγμα, πώς χωρίς τηλέφωνα καταφέρναμε και βρεθούμαστον με φίλους μας μες στις γειτονιές ή σε έναν τόπο και ξέραμε και την ώρα που ήταν να πάμε πίσω σπίτι. Ακριβώς, διότι βρεθούμαστε χωρίς συνέχεια. τηλέφωνα. Είμαστε στο σχολείο μαζί, είμαστε έξω μαζί. Επιέναμε σπίτι, δεν ξέραμε ότι ήταν να τελειώσουμε τα μαθήματα μας και η ώρα 4 ήταν να βρεθούμε στον καφενέ ή στο γήπεδο. Ξέραμε το που πριν. Και θόρες μας ούλους, τσάμε. Ήταν μια υγιής κοινωνία. Ναι, εν τούτο που θέλω να ρωτήσω, πώς καταφέρναν και είχαν επικοινωνία χωρίς να έχουν το τηλέφωνο. Κατάλαβες, τούτο θέλω να σου πω. Δηλαδή, που αγχώνονται πολύ ότι πώς να ζήσω χωρίς τηλέφωνο. Τι εννοείς πώς θα ζήσω? Πώς θα ζήσω χωρίς τηλέφωνο, πώς πολύ καλύτερα. Θέλω ας πούμε να πω του τάδε, ξέρω εγώ έχω μια δουλειά και θέλω να πω του τάδε να έρθει στον τάδε τόπο. Πώς να επικοινωνήσω μαζί του. Κοινό είναι ένα θέμα. Και πάω πίσω στα digital και τούτα όλα που προσπαθούν να φέρουν, Ναταλή. Ειδικά το digital, το χρήμα. Να πληρώνεις ανέπαφα πλέον και βλέπω τη δουλειά μου ότι οι συναλλαγές μέσω ανέπαφων συναλλαγών υπερδιπλασιαστήκα, δηλαδή το 1/3 της δουλειάς είναι το cash. Άρα πάλι έχετε ψεύτικη ανάγκη. Εάν φύγει το cash, και τούτο το λέω σαν προειδοποίηση, φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς cash. Οι περισσότεροι που μας κάνουμε και κουτσοδούλια για να τα βγάλουμε πέρα και πάει και πληρώνεσαι cash. Δεν θα μπορείς να πληρωθείς που ζάμε. Ήδη δημιουργούν μια νέα τάξη υπερφτωχών ανθρώπων που δεν θα τα βγάλουν πέρα. Για να μας εξαναγκάσουν να πάμε στο κοινό ταμείο που δημιουργούν το αντίστοιχο του ΕΕ, θα γίνει UBI, θα είναι Universal Basic Income και ήδη προωθούν το μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ηνωμένων Εθνών. Να πάμε να εξαρτούμαστε σαν ψυχολογικά μωρά που είμαστε στον μπαμπά μας το κράτος, να μας δώσει λεφτά. Και το κράτος ξέρεις τι θέλει, να κάθεσαι σπίτι, πας στην οθόνη, να παραγγέλνεις μόνο φαΐν, να μην ευκαινείς καθόλου έξω και άι στα ούλα πάνω μας έξω να φοάσαι να βγεις. Υπάρχει έγκλημα, υπάρχει τρομοκρατία, πόλεμος. Έτσι θέλουν να ζούμε. Πουλούν μας ψεύτικο φόβο. Ψεύτικο φόβο και να μην φοάστε να πεθάνετε κιόλας. Να μην φοάστε ούτε το πράγμα γιατί δεν πεθανίσκεις ποτέ. Το σώμα είναι σκεύος που μεταφέρει τον πραγματικό σου εαυτό και κάνει τις διάφορες εργασίες στο παρόν επίπεδο ζωής που είμαστε. Εντάξει, η ενέργεια σου είναι ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Φεύγεις, θέλεις πίστεψε στη μετεσάρκωση, θέλεις πίστεψε στην Ανάσταση των νεκρών, δεν πεθαίνεις, υπάρχεις σαν ενέργεια. Το σώμα είναι τίποτε, άρα να μην φοβάστε να πεθάνουμε. Χρησιμοποιούν τα ούλα να φοβόμαστε, να φοβάστε το θάνατο. Διαφημίζουν όλοι πρέπει να πάτε μέχρι το 2025 να εξεταστείτε για καρκίνους δηλαδή να φοητσάσουν τον κόσμο να πάει να εξεταστεί για καρκίνους και να παίρνει προληπτικά φάρμακα για να μην έχει καρκίνο στο μέλλον. Άι γαμίσου ρε φίλε να πούμε. Γιατί να με ποτίσεις τα φάρμακα σαν είμαι καλά. Το σώμα μας είναι αεροστεγός, κλειστός, φραγιστός, είναι έτσι που δουλεύουν οι ιοί, όπως μας λαλούν. Έκαναν πειράματα περί των πραγμάτων. Κάθονται όπως καθόμαστε εγώ και εσύ έτσι καρτσίν. Βύχει ο άλλος και αναπνέει ο άλλος επίτηδες για να δούμε. Ένα αρρωστάς ρε φίλε, είναι έτσι που κολλάς. Αρρωστάς το κοινό κρυολόγημα όταν η τοξικότητα στα κύτταρα σου πολλύνει. Έχεις πολλά καμένα κύτταρα στο σώμα σου βασικά και πρέπει να βγουν. Το σώμα σου ανεβάζει θερμοκρασία εξού και πυρετών για να κάψει όλα τα πράγματα. Δρώνεις, πίνεις νερό, πάει στο τουαλέτα, φταρνίζεσαι, βύχεις, φκαίνουν που πάνω σου όλα τα πράγματα. Δεν είναι έτσι που αρρωστά ο κόσμος. Και ξαφνικά πριν το COVID είπαν όλα εντάξει, τώρα χωρίς τους ούλους μόλις αψουριστεί ένας πακ φορούν τη μάσκα. Κάμαμε τον λίγο παράνοια νομίζω. Είναι παρανοϊκά τα πράγματα. Εντάξει, και ο κόσμος ξέρει τα αυτά που λέω. Όμως το θέμα που έχω εγώ με τον κόσμο ποιον εμπόδιο. Αφού τα ξέρεις ρε ευλογημένα γιατί μιλάς και γιατί δεν αντιστέκεσαι, τι σημαίνει πρέπει να υπακούω. Τι σημαίνει πρέπει να υπακούω, γίνεται να υπακούεις κάτι που είναι ανήθικο. Άμα το κάνεις και ένα ανήθικο, άρα φέρνεις πάνω σου επιπτώσεις που το φυσικό νόμο που λέγαμε προηγουμένως. Έτσι πρέπει να σε απαντήσει. Τι εννοείς έτσι πρέπει, είσαι εμπλημμένος ο εγκέφαλος σου, φίλε, είσαι under mind control και δεν το ξέρεις. Και είναι έτσι που μας ελέγχουν. Διχάσαν το αριστερό μας ημισφαίριο που το δεξιό μας ημισφαίριο. Και το που σου λέω είναι η βασική νευρολογία, πώς λειτουργά ο εγκέφαλος. Ξέρεις, έχουμε δύο ημισφαίρια, αριστερό και δεξιό ημισφαίριο. Το αριστερό ημισφαίριο είναι εκείνο που χειρίζεται τη λογική σκέψη και αν δουλεύει μόνο του διαχρονικά,
γίνεται το κυρίαρχο μυαλό και εκείνη η συμπεριφορά του πατριαρχισμού. Εγώ είμαι ο μάστορος, ό,τι πω εγώ, που εκείνος ο άντρας που να πιάσει γυναίκα μου λεμόν να την δέρει, γιατί εγώ ξέρω. Δημιουργά αστάθειες στον εγκέφαλο. Λειτουργάς και αν χρησιμοποιάς είτε αριστερά είτε δεξιά το ημισφαίριο διαχρονικά, μια είναι την άλλη πλευρά, έρχεται να λειτουργά μόνο το ερπετοειδής μυαλό. Ξέρεις, το reptile mind, η υποφύση, δεν ξέρω πώς να την πω αλλιώς. Λειτουργά μόνο γίνον και είσαι στο επίπεδο πάντα της επιβίωσης. Και τούτοι όλοι οι σατανιστές που διοικούν την κατάσταση είναι πάντα στο επίπεδο, μόνο εγώ, να έχω εγώ. Δεν τους ενδιαφέρει για το άλλο. Αυτό είναι σατανισμός. Και όλοι εμείς που λαλούμε είμαστε χριστιανοί, σκεφτείτε λίγο τη συμπεριφορά μας. Μόνον εγώ, να έχω εγώ, και με ενδιαφέρει ο γείτονας, και πάμε σε εκείνα που έλεγες εσύ, ρε Νάταλη, που έχει φτωχούς και άστεγους και δεν μας ενδιαφέρει. Είμαστε σατανιστές εν αγνία μας. Γι' αυτό, αφού υπάρχει η γνώση ευρέως διαδεδομένη, καλό θα ήταν να μελετήσει ο κόσμος, αλλά όλοι βαρκούνται διότι κοιτάζουν τις οθόνες τους, να βάλουν φίλτρα, να φαίνονται με dark face για πίπες. Μιλούμε, έκαναν το πορνό μόδα ρε φίλε. Αυτό είναι εκφυλισμός. Εφία μας που τη σωστή ανθρώπινη συμπεριφορά. Η γυναίκα, ο άντρας είναι άντρας, κάνει ο καθένας τα δικά του, δεν έχει κανέναν μάστρον κανενού. Είσαι υπεύθυνος των πράξεων σου. Έτσι είσαι ενήλικας. Για ό,τι έπαθα εγώ στη ζωή μου, δεν φταίει ούτε η πρώη γυναίκα μου ή η μάνα μου. Φταίω εγώ έκανα τις πράξεις, τις αποφάσεις και πήρα είναι καθρέφτης. Ό,τι κάνεις βρίσκεις. Ναι. Αυτό είναι πολύ απλό. Ελπίζω να καταλαβαίνουμε τι λέμε και ο καθένας μέσα του, και κάτι τελευταίο να πω πας το θέμα, ο εαυτός μας, όπως μας τον έκαναν, ο άνθρωπος δεν γεννιέται ούτε καλός ούτε κακός. Εντάξει, γεννιέται προγραμματίσιμος. Τούτοι εχακάραν τον προγραμματισμό. Ο Λένιν έλεγε στην Σοβιετική Ένωση που έκαμε, δώστε μου τα παιδιά σας μέχρι 7 χρονών και να πλάσω έναν νέο κόσμο. Ξέρει τι λέει. Που 0 ως 7 χρονών είναι η δημιουργία του χαρακτήρα και η συμπεριφορά που θα έχει ένας άνθρωπος για το υπόλοιπο της ζωής του και σκέφτομαι τη δική σου συμπεριφορά και σκέφτομαι που σου μητσάν και αλλάσεις πολλά. Ναι με μεγαλώνεις, αλλά το ίδιο παναήρινεις. Ναι. Κατάλαβες. Απλά συμμορφώνεσαι ή γίνεσαι πιο προσεκτικός για να περνάς. Μαθαίνεις τα παράδρομα της ζωής να πούμε. Ενώ δεν έπρεπε να ήταν έτσι. Ναι. Έχει ένα φιλόσοφο του Ζεν Βουδισμού, ο Άλαν Βουάτς. Καλό και τούτο θα ήταν να τον παρακολουθήσει ο κόσμος. Πολλά ωραίος φιλόσοφος, με πολλά καλή λογική στην ανάλυση των διαλέξεων του. Εάν κάνεις μια δουλειά η οποία δεν αισθάνεσαι όπως ήσουν μωρό, να την κάνεις να παίζεις. Να χαίρεσαι. Μην την κάνεις, γιατί σου αρέσει. Και παραπάνω κάνουμε δουλειές που μας αρέσκουν απλά για να περνούμε λογαριασμούς. Ναι. Έναν εν τούτο. Καταφέραν να σπάζουν την ανθρωπιά μας, σπάζοντας μας σαν άτομα. Δεχούμαστε να μας συμβούν και να κάνουμε πράγματα, γιατί δεν πειράζει ούσου να περάσουμε μπάρατσι, να πετύχω τούτο, να σιωπήσω δαμέ. Πώς να μεγαλώσω τα μωρά μου, πώς να ζήσω. Εκβιάζουν μας, είναι με εκβιασμό. Ζούμε κάτω από το όρο, άνοιξε όποιο λεξικό θέλεις, ο όρος τρομοκρατία είναι τούτο που σημαίνει. Είναι η καταπίεση δια της βίας με πολιτικούς σκοπούς. Δηλαδή το κράτος κάνει την τρομοκρατία. Τρομοκρατεί τον κόσμο για να πετύχει το κράτος ένα που θέλει. Ναι. Ζούμε με τρομοκρατία. Ξανά άλλο ο κόσμος να ξυφοηθεί. Εν άλλοι άνθρωποι με στολές. Απλά πιστεύουν το κοινοί που φορούν στολές. Είναι το πρόβλημα. Τέλος πάντων, η συμπεριφορά μας είναι προϊόν προγραμματισμού. Πίσω στον εγκέφαλο πίσω. Έτσι λειτουργά ο εγκέφαλο. Αφού μας προγραμματίζουν, κατευθύνουν μας. Είχαν τα πέλες παλιά που ήμουν έφηβος, Μάλπορο, και έδειχνε ένα cowboy που κάπανιζε, τα cool να καπανίζεις. Σε όλες τις ταινίες. Έτσι δημιουργούν τα κοπάθια των προβάτων. Είμαστε πρόβατα. Και κάνει ο πολύς ο κόσμος κοινό που θωρείς την ταπέλα. Ότι ήρθες πάλι στη διαφήμιση. Ναι, διότι είναι ψυχολογία. Πώς θα επηρεάσεις δισεκατομμύρια κόσμο με μια ιδέα που θέλεις. Τι χρησιμοποιούν και ήδη οι πολιτικοί για την προεκλογική τους εκστρατεία. Χρησιμοποιούν όλα τούτα να διαφημίσουν τον εαυτό τους σαν έναν προϊόν που διαφημίζουν τον εαυτό τους. Ότι ας πούμε
Εγώ είμαι η λύση στο πρόβλημα σου αν έχει φτώχεια. Τα πάντα. Εγώ είμαι η λύση στο πρόβλημα σου για τους λαθρομετανάστες, για τις τράπεζες. Δημιουργούν θύματα. Ναι. Θέλουν βλέπει, ο κόσμος είναι έναν είδος προς αυτολύπησης. Όλοι λυπούνται των εαυτών τους. Είναι κρίμα. Πέρασα τα τούτα. Μα και ο άλλος επέρασε τα άλλα, και ο άλλος επέρασε τα άλλα. Μην νομίζετε ότι το δικό σου το πρόβλημα είναι το μεγαλύτερο του κόσμου. Ασχέτως αν το βιώνεις εσύ. Και δεν το παίρνεις καν καθόλου έτσι. Είναι απλά μια εμπειρία. Πρώτα δημιουργούν το πρόβλημα και ύστερα αυτοπροβάλλονται ως η λύση του προβλήματος που να δημιουργήσουν. Ναι, έντο που λέει ο David Icke. Είναι problem, reaction, solution. Δημιουργούν οι ίδιοι το πρόβλημα, δείχνουν την αντίδραση, πώς θέλουν να αντιδράσει ο κόσμος μέσω της τηλεόρασης, κάνουν τον κόσμο να αντιδράσει έτσι. Αυτό θέλετε, πάρτε τη λύση. Κατάλαβες, μόνοι μας κλειονούμαστε. Είναι έτσι που δουλεύει όμως και η διαφήμιση. Είναι ούλα διαφήμιση. Με τη διαφήμιση να κάνουν ούλα. Λένε μόνο το πάτωμα σου πάρε τούτο το προϊόν να καθαρίσει να λάμπει, ας πούμε. Βρίσκουν σε ένα πρόβλημα και παρουσιάζουν το προϊόν τους σαν λύση. Έτσι είναι και η πολιτική. Θα γεμώσουν τη χώρα λαθρομετανάστες και ύστερα θα πούν εμείς θα λύσουμε το πρόβλημα. Θα αφήκουν τον κόσμο να πεινάσει, ύστερα θα πούν εμείς θα βρούμε λύση στην ανεργία. Για να μην νομίζουν ότι μιλάς ακατάσχετα και λες μπουρδες. Τούτον το πράγμα εγγράφτηκε το 1938. Όποιος θέλει να σε γράψει The Kalergi Plan. Το σχέδιο του Καλέργη. Είναι ένας τύπος που τη Σμύρνη, Σμυρνιός Εβραίος, Γερμανοεβραίος. Και έγραψε το σχέδιο του Καλέργη, εν πάση περιπτώσει, και υιοθετήθηκε από τα Ηνωμένα Έθνη πώς να διαλύσεις τις κουλτούρες των εθνών της Ευρώπης. Δηλαδή, πριν 30 χρόνια η κάθε χώρα ήταν περήφανη για τον τόπο της. Απήγαινε στην Ιταλία, είμαι Ιταλός, είμαι Έλληνας. Ο καθένας είχε σεβασμό του τόπου του. Πώς θα το καταργήσεις το πράγμα? Με εισρωές μεταναστών. Να φέρεις κουλτούρα που δεν συνάδει με το υφιστάμενο. Με ξενόφερτα πράγματα πάλι. Τα ρούχα. Επομβαρδίσαν μας με την αμερικανική κουλτούρα μέσω του Hollywood και της Coca-Cola και του McDonald's και όλης της ζωής που κάνουν εκεί κάτω. Ευκάλαν μας που τη δική μας την κουλτούρα, αν θυμάσαι, κάμνα στις σκέτς κυπριώτικα και κοροϊδεύαν τους Κυπρέους, ότι χορκάτικα και τέλος πάντων. Ακόμα και οι ρόλοι που παίζαν, περιπέζαν τους Κυπρέους σαν καρακιόζιες, ας πούμε. Ποιος μιλά έτσι, κατάλαβες, προπαγανδίσαν τον κόσμο εναντίον της ίδιας της κουλτούρας. Και έτσι ερχόμαστε σήμερα με τους αραβικούς πολέμους, ειδικά μετά την δολοφονία του Καντάφη. Ανοίξαν τις κερκόπορτες για τις ροές των μεταναστών. Επίτηδες. Κατακλείσαν την Ευρώπη. Σκέφτου, μέχρι εχθές, έλεγα σου το πριν, ήρθαν 18.000 Εβραίοι μισοί από το Ισραήλ γιατί τρώνε μπόμπες από τους Παλαιστίνιους και ήρθαν στη δεκάτου. Σας διαβεβαιώ ότι ούτε και μία μπόμπα είναι πέφτει με την Παλαιστίνη στο Ισραήλ. Ούτε και μία. Είναι προπαγάνδα από την τηλεόραση. Να σας παραπέμψω με link να τα δείτε μόνοι σας. Και κοίταξε πάλι κάποια πράγματα που αλλάξαν και ήταν. Θέλαν τα πάλι με τον τρόπο της διαφήμισης. Θέλαν οι άνθρωποι να αλλάξουν, ότι θα βελτιώσουν τη ζωή τους, αλλά στην ουσία παραπάνω τους εφυλάκησε. Να σου φέρω ένα παράδειγμα. Το πιο σημαντικό για κάθε σπίτι τα παλιά χρόνια, ας πούμε, ένα από τα πιο σημαντικά ήταν να έχει ξύλα. Βέβαια. Λοιπόν, ξυλόσοπα. Πάνω στη ξυλόσοπα δεν μπορεί να ζεσταθεί το σπίτι σου, άρα δεν χρειάζεσαι σώπα που να σου κάψει ένα σωρό ρεύμα. Δεν χρειάζεσαι ένα air condition που θα σου κάψει πάλι ένα σωρό ρεύμα που για να το πληρώσεις θα πρέπει να δουλεύεις πάρα πολύ σκληρά και θα πάει όσο πάνω για να το βάλεις εσύ θα το πληρώσεις. Εντάξει, άρα γλιτώνεις ως τώρα τούτα τα πράγματα. Πάμε παρακάτω. Πας στη ξυλόσοπα, μαϊρεύκα. Άρα δεν ήθελαν γκάζι, δεν θα χρειάζεται να πάει στην υπεραγορά. Θα σου το βάλω περιληπτικά το που θέλεις να πεις. Ναι. Ο τρόπος που μας ελέγχουν, ξέρεις ποιος είναι? Διότι πια με πάει. Είναι η τεχνητή δημιουργία, με οποιοδήποτε μέσο, η τεχνητή δημιουργία έλλειψης. Ναι. Η γη παρέχει τα πάντα απλόχερα για όλους με αυθονία. Εάν ιδρύσεις εταιρείες που ξαφνικά εμφανιστούν και ελέγχουν τεράστιες εκτάσεις γης, πώς θα έχεις πρόσβαση εσύ? Και φέρνω σου τα στο σούπερ μάρκετ και δηλαδή σου πρέπει να πας να τα αγοράσεις που τζαμέ. Αμέσως ελέγχεις την τροφοδοσία της τροφής, των καυσίμων, των πάντων και επεβάλλεσαι μέσα στα σπίτια του άλλου και συνεχίζεις με τις ξενόσοπες. Τα ξύλα ήταν πάρα πολλά σημαντικά. Εντάξει, πυρώναν τους φούρνους, έκαναν ψωμί μόνοι τους μες στο φούρνο. Ήταν αυτόνομοι. Άρα δεν ήθελαν ούτε το καζί. Σίδερο παλεβάλλαν κάρβουνα μέσα στο σίδερο και σιδερώναν χωρίς ρεύμα, χωρίς καλώδιο, με τα σίδερα. Και τι γίνεται τώρα?
Που τη στιγμή που ήταν ο πόρος τους, ας πούμε, ένα πράγμα που μπορούν να το βρουν και μόνοι τους τα ξύλα, ήρθε η τεχνολογία, ήρθε το ρεύμα, ήρθε η εξέλιξη. Wow, ναι, με το ωραίο σίδερο, με ατμό, με έτσι, άλλος πως ξέρω εγώ, air condition, πατάς το κουμπί και βράζει, διαφημίζουν το πράγμα. Και τώρα έχει άνθρωπος που λένε, εγώ μπορώ να πάω κάπου που είναι air condition. Ή ξέρω εγώ, κατάλαβες, άρα με τη διαφήμιση και την τεχνολογία. Βάζω σε δύο επίπεδα. Ναι. Η τεχνολογία είναι καλή. Είναι καλή, ευκολύνησε. Όμως, πρώτον, ποιος την ελέγχει και για ποιο σκοπό. Και δεύτερον, ευθεία μας από τους παραδοσιακούς τρόπους ζωής. Έχασαμε γνώση, πίστεψε με τα παιδιά μας δεν ξέρουν να βγάλουν τα μάτια τους. Δεν ξέρουν να ψουν έναν τζερί, να ψήσουν έναν καφέ. Δηλαδή, πήγαμε στο ρεύμα. Έφυγαμε πολλά πράγματα που κάνουν παλιά και πήγαμε στο ρεύμα. Είναι καλή τεχνολογία, αλλά είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο. Είναι πανίσχυ για τον έλεγχο σου. Σε κόσμο που λέγαμε που θα ήταν ηθικός, η τεχνολογία θα ήταν φανταστική. Δηλαδή, στην ουσία είναι όπως τη θηλιά, είναι ψεύτικη ανάγκη. Σκεύασε το βιβλία. Σκεύασε το βιβλίο του George Orwell 1984, έτσι ονομάζεται. Ναι. Και το βιβλίο του Aldous Huxley. Ο Aldous Huxley, ο κύρις του ήταν μέσα στο τα Planned Parenthood που σου έλεγα πριν και τούτοι ανακατωμένοι μες στο τα δίχτυα. Και έρχονται στο τέλος και τι κάνουν. Την ίδια ώρα λέει σου όχι να μην κόφτεις τα δέντρα ή ελέγχουν και τα δέντρα ή καύκουν τα δέντρα, καταστρέφουν δηλαδή τον πόρο της ξυλίας, δηλαδή σου κάνεις κακό στο περιβάλλον, μοιάζονται για το περιβάλλον. Μα έτσι, και δεν ήταν κακό τα πετρέλαια ή τα καύσιμα. Τούτον είναι ο αντίχριστος. Αντί, δηλαδή ό,τι εγκαλών διαστρεβλώνουν το και εγκαλών, αλλά είναι καλό. Κατάλαβες. Κάμνουν το να φαίνεται ότι είναι για το καλό, αλλά δεν είναι για το καλό, είναι για το κακό που το κάνουν. Ενώ μπορούσε η τεχνολογία να εξελίξει τη ξυλόσοπα. Δηλαδή να έχουν τους ίδιους χώρους. Ακριβώς. Αλλά σου λέω, όλα ελέγχονται από συγκεκριμένες οικογένειες, συγκεκριμένες εταιρείες προς μια κατεύθυνση. Πλέον είναι οι ίδιοι βασιλιάδες που μας ελέγχαν πριν με τους στρατούς τους. Ανοιχτά πλέον ξανά θέλουν να φέρουν δικτατορία. Να σας το πω, θέλουν να μας σκοτώσουν. Θέλουν να κάνουν το reset που μιλούν. Ναι. Το νέο, το μεγάλο ό,τι φτιάχνουν, θέλουν να κάνουν the great reset. Πανακίνηση. Αυτόν το reset, ξέρεις τι σημαίνει για λόγω τους. Να πεθάνουμε όλοι οι παλιοί που έχουν κάποια γνώση από τους πιο παλιούς, από τους γιαγιάδες μας, από τους παππούδες μας και να πιάσουν τα μωρά μας, είναι τα μωρά που κινιούν. Θέλουν τα μωρά να τους μάθουν νέα ιστορία, πιθανόν να τους λένε ότι πεθάνουμε από καμιά πανδημία και έτσι μπουρδες. Διότι εξανακάμαντο Νατάλη. Υπάρχουν αναφορές ανθρώπων καταγεγραμμένες που εγγράφαν ευκέναν ανθρώποι την περίοδο του 1600 κάτι με στολές άσπρες και πηδούσαν τους κίτρινων καπνών και πεθανίστηκαν από χολέρα, ας πούμε. Ναι. Κατάλαβες. Κάμνοντα. Απλά δεν μας αφήνουν να δούμε την αλήθεια. Μπορούμε να δούμε την αλήθεια. Βλέπεις ότι ό,τι συμβαίνει είναι προς μια κατεύθυνση. Άτε όμως και είδες την αλήθεια. Τα άτομα γίνονται ένα σώμα και σηκώνονται και πάσουν στη Λευκοσία. Πιάνουν τους πολιτικούς, διότι πλέον οι πολιτικοί μας απλά δέχονται οδηγίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που κάποιους τεχνοδιπλωμάτες που ούτε τους εψηφίσαμε ούτε τους ξέρουμε, απλά δέχονται εντολές, έρχονται και επιβάλλονται. Γιατί έτσι είπε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έπρεπε να πάμε, αυτό το πράγμα ονομάζεται προδοσία. Και όχι μόνο προδοσία, το μόνο ότι στηρίζουν το Ισραήλ, να που γίνεται στην Παλαιστίνη σήμερα, οι ίδιοι καταπατούν το σύνταγμα της Γενέβης, πώς το λέμε, τη συνθήκη της Γενέβης μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Καταπατούν οι ίδιοι, γίνεται γενεοκτονία των Παλαιστινίων αυτή τη στιγμή και το κράτος μας στηρίζει την γενεοκτονία, παρουσιάζοντας το Ισραήλ σαν θύματα. Έπρεπε να πάρουμε όλους τους ξένους, πας στα καράβια και πας στα αεροπλάνα, πηγαίνετε μάνα μου έσω σας το καλό, να πάτε στο καλό, σάστε το σπίτι σας και να σάσουμε εμείς το δικό μας. Ελπίζω ότι πολλοί που μας διαβάσαμε το παραμύθι χωρίς όνομα της Πηνελόπης Δέλτα. Ακριβώς αυτό πρέπει να γίνει. Και άκου και το άλλο το παράλογο που το πασάραν του κόσμου πάλι, εντάξει. Έρχεται ένας λαθρομετανάστης, εντάξει. Εσύ είσαι η Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ είμαι η κυβέρνηση, είναι ο λαθρομετανάστης και είναι και ο πολίτης.
Το λοιπόν. Δεν βλέπεις ότι είσαι υποδιέστερος που τον μετανάστες επίτηδες. Δάμε η χώρα μας. Έρχεται ο λαθρομετανάστης στη χώρα μου και διά η Ευρωπαϊκή Ένωση της κυβέρνησης λεφτά για να φιλοξενήσει τον λαθρομετανάστη. Ενοχλείται ο πολίτης, του λένε μην είσαι ρατσιστής, ενοχλείται γιατί αλλάζει η ηρεμία της ζωής του και γίνεται το πράγμα, τόσο κύκλος και έρχονται και διάλεφτα και διούμε τους τάχα μου και από την πούγκα των πολιτών λαλούν, στέλνει η κυβέρνηση λεφτά. Το λοιπόν, και ρωτώ εγώ, σαν κάποιοι λαθρομετανάστες που δεν έχει πόλεμο στη χώρα τους, εντάξει, γιατί δεν τους λαλούσε αφού τα λεφτά γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση της κυβέρνησης και η κυβέρνηση του λαθρομετανάστη, γιατί η καλή Ευρώπη δεν τα διακατευθείαν του λαθρομετανάστη, έλα μάνα μου και ζήσε στη χώρα σου, να μην ενοχλείς το. Έτσι κάνουν ξέπλυμα βρώμικου χρήματος. Μέσω των τούτα τα foundations, the Gates Foundation, Morgan, ξέρω εγώ, τα θέμα foundations εμπόχουν, δίθεν για φιλανθρωπικούς σκοπούς και βάλουν δισεκατομμύρια endowments μέσα κλπ. Είναι ξέπλυμα βρώμικου χρήματος που κάνουν. Ξέρεις πόσα ναρκωτικά παίρνουν από την Αφρική, από την Κύπρο, διοχετεύονται από τσίπορα, που τούτους. Βλέπεις τι γίνεται. Επίτηδες συμβαίνουν τα πράγματα, θέλουν να γίνει χάος. Θέλουν να σκοτωθούμε. Θέλουν. Και ας συνεχίσουμε στον δρόμο που πάμε τώρα, θα γίνει το πράγμα. Σε λίγους μήνες θα σκοτωνόμαστε με τους πρόσφυγες μέσα στον δρόμο, με το απλό γεγονός ότι κρατούν καλύτερα αυτοκίνητα από μας ποιον, κρατούν τα τελευταία iPhone. Πώς είναι δυνατόν να δουλεύω εγώ ο ντόπιος όλη μέρα και να μην μπορώ να έχω φαΐν τις τελευταίες 10 μέρες του μήνα, ας πούμε. Και ο παραπάνω κόσμος έτσι ζει. Πώς ανεβάσαν το ποσοστό των κοινωνικών ασφαλίσεων που πρέπει να καταβάλουμε τώρα, κατά 1% έγινε και 9% από 8% και κάνουμε το σταδιακά δίχεν. Περισσότερες αποκοπές χωρίς αυξήσεις μισθών. Τα προϊόντα πάνε πάνω. Πόσος καιρός ακόμα νομίζεις έμεινε να αρκέψουμε να σκοτωνούμαστε, διότι να αρκέψουν έσω μας, ότι έχουν έτσι τρόπο ζωής οι περισσότεροι. Θα κλέφκουν πόσο μας, να δημιουργηθούν γλύκες, να γίνουν βιασμοί, ο κόσμος δεν τα σκέφτεται τα πράγματα. Ήμουν σε έναν καφενέ προχτές και έχω τούτα όλα τα πράγματα μες στο νου μου, διότι μελετώ τα και γνωρίζω, μιλώ που έπαρση, ξέρω να μπουλαλώ. Είμαι μες στον καφενέ και επί 2 ώρες 10 άντρες εκάθονταν και αναλύαν τα συστήματα παιχνιδιού του ΑΠΟΕΛ και που όποιος να πιάει το πρωτάθλημα. Και θυμήθηκα αυτό που σου είπα πριν να τα μάπα να παίζετε τα μωρά. Είναι το ίδιο που έκανε ο Κέσσαρα στη Ρώμη ή ο κάθε αυτοκράτορας. Οπότε ήθελε να κάνει μια πουσκιάν, έκανε παιχνίδια στο Κολοσσέο. Υπόδρομους και αυτά που 40 μέρες πάρτι και ο αυτοκράτορας. Και δεν θεωρούσαν να που είναι. Το ίδιο είναι το COVID. Κλειδώσαν μας έσω, ούτε και ένας είδε τις κάμερες που μπήκαν και τους στήλους και ασύρματα που ρέξαν κάτω από τους δρόμους. Πολλά κακό το marketing και πολλά φτηνιάρικη δουλειά που γίνεται. Γιατί και με λέω, καλά, θεωρούν τον κόσμο τόσο χαζόν. Εγώ νομίζω ότι μόνο και μόνο από τη διαφήμιση που έκανα για τα εμβόλια, ότι ο κόσμος είναι να καταλάβει ότι τους θεωρούν παλαβούς. Τώρα, ας πούμε, η κυβέρνηση και η Ευρώπη σοβαρό μιλά ότι προσπαθεί με την ηλίθια αντιδιαφήμιση. Πιστεύει ότι μπορεί να πείσει τον κόσμο, ας πούμε, με το ηλίθιο το πράγμα που μας δείχνει. Και όμως έπεισε τον κόσμο. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή, τη διαφήμιση που ετοιμάσαν για να δείξουν στον κόσμο. Δηλαδή, πώς που να απευθύνονται σε μωρά. Ακριβώς. Σε μωρά. Επειδή εσύ γνωρίζεις και αφυπνίστηκες. Ξέρεις, τώρα καταλαβαίνω γιατί ο Χριστός πας στο Σταυρό είπε στη χώρα τους γιατί δεν ξέρουν να μου κάνουν. Πού γνωρίζουν την ποιούση. Δεν ξέρουν τι κάνουν οι άνθρωποι. Λόγω άγνοιας. Απλά τυφλά πιστεύουν ότι εκείνο που τους λαλούν είναι για το καλό τους. Είπαμε μας και πρέπει να το κάνουμε. Δηλαδή... Ρε φίλε, θέλουν να σε σκοτώσουν, πρέπει να το καταλάβεις το πράγμα. Έγινε το κούρεμα, έπαιξαμε όλοι πελών. Εν τούτοι που ήρθαν να μας σώσουν πάλι, που το κούρεμα, ας πούμε, δεν θέλαν να σώσουν τον κόσμο. Το κούρεμα έγινε ακριβώς επίτηδες για να φτωχοποιηθεί ο κυπριακός λαός και να είμαστε τριτοκοσμικοί στις τσέπες, ασχέτως της τεχνολογίας και των αυτοκινήτων που κυκλοφορούν. Και σε λίγο καιρό θα είμαστε εξισωμένοι με τους μετανάστες που γέμωσαν ο Κύπρος. Και δεν το λέω καθόλου ρατσιστικά. Και εκείνοι θέλουν να ζήσουν. Αλλά όχι με τον τρόπο. Δεν μπορούν να έρθουν σαν θύματα να φορτωθούν πάνω σε ένα σύστημα ήδη υπερφορτωμένο. Εμείς δεν έχουμε να φάμε. Κάτι είναι να πάει στραβά. Γιατί είμαστε σε πολλά λεπτή γραμμή. Κάποιος να σκοτώσει κάποιον, κανένας μουσουλμάνος να πεθάνει, κανένας μαύρος ή κανένας Κυπραίος, θα γίνει χαμός.
θυμούμε κάτι διαφημιστικά σποτ που λαλώς, ας πούμε, θέλεις τη ζωή σου πίσω, κάνε το εμβόλιο. Ποιος μου πήρε τη ζωή μας, ποιος μου πήρε την ελευθερία μου. Και εκείνοι που πιάσαν και κρουστήκαν, οικειοθελώς επίαν. Ναι, σίγουρα, εγώ δεν ήθελα, δεν το έκανα. Ναι, ήθελες, σου έλειψε να δεις τον ποδοσφαιρικό αγώνα. Ναι, και είχε κόσμο που εμβολιάστηκε να πάει στο καφέ νερό, να πιει καφέ και στη μάπα. Θέλεις να πας ταξίδι, σου έλειψαν τα ταξίδια, κάνε το εμβόλιο. Φαντάζομαι τώρα, μετά από 3-4 χρόνια σχεδόν, μετά από την κατάσταση, αντιλαμβάνεστε ότι ήταν περιπέξιμο. Εδηλητηριάσαν τα σώματα τους οι άνθρωποι, ούλοι τους. Όσοι είχαν κάποιες μικροπαθήσεις ενδυναμωθήκαν, ό,τι πάθησαν εμφανιστήκαν τους νέα προβλήματα, καρδιακά προβλήματα. Ξέρουν τα και οι γιατροί. Αλλά καλά να είναι ο άμπονας του μαμονά, το χρήμα δηλαδή, και ας πάει το ρέμα του κόσμου άφθονον για θυσίαν, διότι τούτοι πιστεύουν στον Βάλ, στον Κρόνο. Ναι. Πιστεύουν στον μαύρο, ο Κρόνος είναι ο μαύρος ήλιος. Γιατί θέλει ο Γκέιτς να σκοτεινιάσει η μύση των ουρανών για να μην λιώσουν οι πάγοι. Θέλουν να μαυρίσει ο ήλιος. Είναι ψυχοπαθής του διαθροπικού, να το καταλάβετε. Το ίδιο ευκήγε τον Τζον Λένον και είπε στην τηλεόραση, είδα το βίντεο κατά τη τυχαία. Λέει, πρέπει να καταλάβετε ότι τούτοι που μας, these people that control the world are insane. Έτσι ακριβώς το είπε. Και ύστερα από ένα μήνα δολοφονήσαν τον Τζον Λένον στη στράτα. Προσπαθούν να νομιμοποιήσουν την παιδεραστία. Ναι. Βλέπετε τι κάνουν. Έκαναν τις κορούες να φορούν, είπα το πριν, τα ξέκολα και τα αυτά. Ξέρουν τη φύση του ανθρώπου. Ξέρουν ότι ένας που είναι άντρας είναι να γυρίσει να κοιτάξει. Επειδή και εγώ πιστεύω τον ανοίγουν ορέξεις, σε μερικά χρόνια. Είμαστε ζώα. Χρησιμοποιούν τα βασικά ένστικτα του ανθρώπου για να συμπεριφερούμαστε σαν ζώα. Εκφυλισμός. Πιστεύω ότι προσπαθούν να περάσουν σε κάποια χρόνια, σε μερικά χρόνια, ας πούμε, προβλέπω ότι να περάσουν την παιδεραστία σαν σεξουαλική προτίμηση. Δηλαδή, και τούτο που με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, ας πούμε, στα σχολεία, γιατί να του δω τούτη την πληροφορία του μωρού, που των νηπιαγωγείων, που την προδημοτική, ας πούμε. Για ποιο λόγο, αφού η ίδια η φύση είναι ο καλύτερος δάσκαλος. Ακριβώς. Ακριβώς. Για να το προστατεύσεις, σου λέει. Και φταίνε οι γονείς. Δεν είναι ταμπού καθόλου να μιλάς με τα παιδιά σου για αυτά τα θέματα. Κάνουν είναι να ξέρουν τα παιδιά και χρειάζονται κανέναν άγνωστον ή άγνωστη να τους πει ότι έτσι συνεχίζει στη σκορούα και υγραίνεται και έτσι κάνουν στη σηκώνεται. Όταν κρίνει ο γονιός ότι πρέπει να μιλήσει στο παιδί του για τα πράγματα, όταν κρίνει, γιατί δεν οριμάζουν όλα τα μωρά. Την ίδια στιγμή. Δεν έχουν όλα τα παιδιά, τα μωρά την ίδια αντίληψη. Και η δικαιολογία τους ποια ήταν, ότι θα το κάνουμε το πράγμα στα σχολεία, τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, για να προστατεύσουμε τα μωρά. Γιατί τα παιδιά έχουν δικαιώματα. Μα όταν πονηρεύεις το παιδί, πάβει να είναι παιδί. Κάνουμε έναν παιδί καθαρό. Κατάλαβες. Δεν θυμόμαι ποτέ στην ηλικία έως και τα 12 να σκεφτώ έτσι πράγμα. Απλά συνυπήρχα με τους φίλους μου, έπαιζα, δεν υπήρχε τίποτε σεξουαλικό για αυτό το πράγμα. Ναι, στη φύση σου, αφόσον είμαι αγόρι, και είσαι κορίτσι, αρέσκει μου, είναι όμορφη γίνει, αρκεύσεις τα παιδικά, τα όμορφα. Τα φυσιολογικά. Αυτόν είναι. Αφήνεις το παιδί να είναι παιδί και να εξελιχθεί φυσιολογικά. Γιατί να το βάλεις κάτι πρόωρο μες στο νου του. Διότι είναι όπως στρατείας ψυχοπαθών. Το ίδιο πράγμα που κάνουμε με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Και θεωρώ το λάθος του το πράγμα. Δηλαδή, λες σε ένα μωρό, ας πούμε, όχι στα ναρκωτικά, όχι στα ναρκωτικά. Ή όχι στις κροτίδες στο Πάσχα. Όπως που να του λαλείς, μην πάει να ανοίξεις τον πάγκο και πάνω να πιάσεις την νουτέλα, να βάλεις το χέρι σου μέσα, να δοκιμάσεις. Τα πάντα είναι ψυχολογία. Κάνουν τα πάντα αντίθετα. Καταλάβες. Όπως που να του λαλείς, μην πάει να ανοίξεις να φάσεις το παγωτό τώρα. Μην πιάσεις το chips, ας πούμε. Όπως που να του λαλείς, πάνε πιάσω, να πάει να το πιάσει, να του πεις έτσι. Μην του το δείξεις.